Η παρουσία μας που θα είναι σήμερα στο εργοστάσιο Ζάχαρης είναι συμβολική, να δείξουμε ότι υπάρχει αγανάκτηση στους παραγωγούς, διότι επικρατεί μια παράλογη κατάσταση. Από τη μια μεριά οι αγρότες να μην έχουν πληρωθεί το 80% ξέχωρα, ότι πληρώθηκαν το 20% αλλά κόπηκε τιμολόγιο για 20% και δεν μπορούν να πληρώσουν ούτε το ΦΠΑ τους, ενώ το κύριζε στην εφορία. Και από την άλλη μεριά να καλούμε τους τεφτοπαραγωγούς, γενικά τους αγρότες, να καλλιεργήσουν τεύτλα. Το επισήμανα ότι αυτό είναι σοβαρό πρόβλημα για όλη τη βιομηχανία αλλά και για τους αγρότες, γιατί είναι μια καλλιέργεια που θεωρείται δυναμική. Μου απάντησε ότι σήμερα θα έχει συναντήσεις και στο Υπουργείο Οικονομικών αλλά και με την Τράπεζα Πειραιώς για να λυθεί το θέμα όσον αφορά για τις πληρωμές των αγροτών. Βέβαια εγώ θα τον ξαναπάρω τηλέφωνο, θα ξαναεπικοινωνήσω να ξέρω αν λύθηκε το θέμα των πληρωμών. Υπάρχει αγανάκτηση στον κόσμο όσον αφορά για τις πληρωμές και αυτή η κοροϊδία που γίνεται από τη μεριά της βιομηχανίας. Καλωσορίζω, καλώς ήρθατε στο εργοστάσιο. Δεν αισθανόμαστε καμία επίθεση, καμία απειλή, καμία κατάληψη. Είμαστε μαζί σας, το ξέρετε πολύ καλά που έχω, πολλές φορές το έχω πει, ότι εργοδότης μας, για μας, είστε εσείς. Δεν είναι ούτε η τράπεζα, ούτε κάποιος άλλος. Χαιρόμαστε που είστε εδώ. Αυτό δείχνει ένα μεγάλο ενδιαφέρον για τη τεφλοκαλλιέργεια. Πιστεύω, αν ο πρόεδρος την εβδομάδα που έρχεται ανακοινώσει σε μας και σε εσάς την πληρωμή σας, είμαι βέβαιος ότι τα στρέμματα που θα καλλιεργηθούν φέτος θα είναι περισσότερα από 30 που έχουν βάλει σαν όριο κάποιοι. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι τα τελευταία χρόνια η τεφλοκαλλιέργεια επανέρχεται, πολύ δε περισσότερο με τη συνδεδεμένη επιδότηση που ξεκίνησε από πέρυσι. Ελπίζουμε ότι όταν θα δοθεί η συνδεδεμένη επιδότηση να δοθεί μαζί με το βαμβακιού, ώστε πολλοί από εσάς, μάλλον πολλοί από αυτούς οι οποίοι δεν έχουν πιστέψει ακόμα ότι το τέφτλο είναι ανταγωνιστικό άλλων καλλιεργειών, θα το καταλάβουν, θα το νιώσουν και θα επανέλθουν στο ζαχαρότεφτλο. Να έρθετε και να ξαναρθείτε όλοι μαζί να φωνάξουμε και να πούμε σε όλους αυτούς που παίρνουν τις αποφάσεις ότι η τεφλοκαλλιέργεια έχει θέση σε αυτό τον τόπο. Έχει μεγάλη σημασία για αυτή την περιοχή.